Έλληνα, ξύπνα επιτέλους. Το εργατικό κίνημα δέχεται χτυπήματα από παντού. Τολμήσαν να ρίξουν την τιμή της πατάτας χωρίς αντίδραση. Αντίσταση τώρα από το ΚΚΕ. Αυτό δεν θα μείνει έτσι. Πρώτη πανελλήνια διαμαρτυρία για τη χαμηλή τιμή της πατάτας. Φτηνές πατάτες χωρίς να το πει το ΚΚΕ. Όχι, ευχαριστώ. Ελάτε να πρωτοφωνάξουμε όλοι μαζί την αγανάκτησή μας απέναντι σε αυτούς που αποφασίζουν να διαθέσουν φτηνότερη πατάτα στο λαό χωρίς να έχει πρώτα πολεμήσει το ΚΚΕ γι' αυτό. Πού θα η χαμηλή τιμή αν η Αλέκα δεν το πει? Απαιτούμε να ξανανεύει η τιμή της πατάτας άμεσα. Να πληρώσουν αναδρομικά την επιπλέον διαφορά όσοι πολίτες προμηθεύτηκαν φτηνές πατάτες. Όσοι έκοψαν πατάτες για να τις τηγανίσουν, να τις επανασυναρμολογήσουν και να τις γυρίσουν πίσω. Να πάρουν τις πατάτες πίσω στα χωράφια τους η παραγωγή. Μετά να ξανακάνει νέο συλλαλητήριο το ΚΚΕ για να ξαναπέσει η τιμή της πατάτας και να έρθουν πάλι πίσω οι παραγωγοί για να διαθέσουν στο λαό πατάτες σε χαμηλή τιμή χάρη στο ΚΚΕ. Πρώτη πανελλήνια διαμαρτυρία για τη χαμηλή τιμή της πατάτας. Ελάτε να τραγουδήσουμε μαζί. Ποιος σας είπε να φτηνίνουν οι πατάτες? Ποιος σας είπε να φτηνίνουν οι πατάτες? Για κάτι τέτοια πρώτα χρειάζεται αγώνας. Μη φάτε πατάτες γιατί θα κάτσουν στο λαιμό σας. Όχι στη φτηνή πατάτα χωρίς την έγκριση του ΚΚΕ. Ήρθα τον Ευρωκόπη μεγάλο φορτηγό χωρίς να κάνει κάτι το ΚΚΕ γι' αυτό. Ανάθεμα την ώρα κατάρα τη στιγμή που πούλησαν πατάτες σε χαμηλή τιμή. Όχι στη φήμωση του κόμματος του λαού. Άμα αυτήν είναι ομπρές, δεν θα μας πιέτε, δεν θα μας πιέτε κι απ' το κάτω πετιέται. Αν δεν το πει το ΚΚΕ η μείωση δεν στρέχει. Κι αν φας πατάτες ο Γκραντέν στην τουαλέτα τρέχεις. Πρώτη πανελλήνια διαμαρτυρία για τη χαμηλή τιμή της πατάτας. Έλεος πια, ένα συλλαλητήριο ξέρουμε να κάνουμε καλά. Θα μας το κόψετε κι αυτό? Αν δεν το πει το ΚΚΕ, φτηνή πατάτα δεν τρως λαέ.